Είναι μόλις 30 μέτρα από το μελισσοκομείο το δικό μου. Ένας γείτονας έφερε 5 κασόνες μέλισσες, τις παρέτησε από πέρυσι την άνοιξη, δεν τις ξαναενόχλησε, ούτε ήρθε να τις κοιτάξει, δεν συζητάμε για θεραπεία. Κοιτάξτε τι γίνεται εδώ μέσα. Κοιτάξτε τι γίνεται εδώ μέσα. Λαιλασία με ό,τι συνεπάγεται αυτό από αυτό εδώ. Κοιτάξτε χάλι.